Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Αυτό το βίντεο είναι συνέχεια του προηγούμενου. Και το λέω αυτό διότι ενδεχομένως κάποιος θα πρέπει να δει το προηγούμενο για να μπορέσει να κατανοήσει και αυτό. Στο προηγούμενο μιλήσαμε για τη βασική αρχή λειτουργίας ενός μεγαφώνου και κυρίως μεγαφώνου χαμηλών συχνοτήτων. Μιλήσαμε για το συντονισμό, για διάφορες παραμέτρους κλπ. Και φτάσαμε στο τέλος να απαριθμίσουμε τις εργασίες που πρέπει να κάνει κάποιος, τις μετρήσεις που πρέπει να κάνει κάποιος πάνω σε ένα μεγάφωνο, για να μπορέσει να ολοκληρώσει ένα ηχείο που θα ήθελε να φτιάξει. Είπαμε ότι θα χρειαστούμε κάποια όργανα όπως είναι πολύμετρο, προαιρετικά παλμογράφος, γεννήτρια ακουστικών συχνοτήτων και μια αντίσταση. Και απαριθμίσαμε και τις μετρήσεις που πρέπει να γίνουν, όπως είναι η μέτρηση του ποινείου φωνής, η αντίσταση δηλαδή του ποινείου φωνής, να βρούμε την συχνότητα συντονισμού του μεγαφώνου, να υπολογίσουμε την Z-max, δηλαδή τη μέγιστη αντίσταση στη συχνότητα συντονισμού, να υπολογίσουμε δύο συχνότητες που είναι εκατέρωθεν της συχνότητας συντονισμού, η F-low και η F-high, και τέλος να καταλήξουμε στο να υπολογίσουμε τον ολικό συντελεστή ποιότητας του μεγαφώνου, το QTS. Πριν όμως περάσουμε σε αυτά, θέλω να δείτε ένα πείραμα που έκανα, έχει μεγάλη σημασία. Και μετά θα το σχολιάσουμε. Έχω συνδέσει τη γεννήτρια ακουστικών συχνοτήτων, η οποία είναι ρυθμισμένη περίπου στους 70 Hz. Είναι συνδεδεμένη εδώ, όπως βλέπετε, φεύγει έξοδος και πηγαίνει στον παλμογράφο, εδώ σε ένα κανάλι του παλμογράφου, για monitor, και το άλλο καλώδιο κατεβαίνει και έρχεται σε ένα μεγάφωνο, ένα τυχαίο μεγάφωνο. Εντάξει, συνδέεται στο μεγάφωνο. Ανεβάζω τώρα τη στάθμη του σήματος για να δούμε τι γίνεται. Βλέπουμε ότι τα 70 Hz που παρακολουθούμε με το monitor, με τον παλμογράφο, είναι η συχνότητα που συντονίζει αυτό το μεγάφωνο. Πώς το καταλάβαμε? Έχει το μέγιστο πλάτος. Αν μειώσω τη συχνότητα, παίρνω ένα δεύτερο μεγάφωνο, στο οποίο έχω συνδέσει το probe ενός παλμογράφου. Παίρνω λοιπόν αυτό το probe και το βάζω στη δεύτερη είσοδο του παλμογράφου. Βλέπετε? Ενεργοποιώ το δεύτερο κανάλι, βλέπετε εδώ dual, το δεύτερο κανάλι του παλμογράφου, και αυτομάτως εμφανίζεται άλλη μια κυματομορφή. Από πού προέρχεται αυτή η κυματομορφή? Η δεύτερη κυματομορφή, αν αφαιρέσω την πρώτη, είναι αυτή. Βλέπετε? Χτυπάω το χέρι μου πάνω στον πάγκο. Βλέπετε πως διαταράσσεται η κυματομορφή? Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί το μεγάφωνο το δεύτερο που έχω βάλει τον παλμογράφο λειτουργεί σαν αισθητήρας δονήσεων. Εμφανίζεται διαμορφωμένο το ημιτονικό σήμα που βλέπετε στο παλμογράφο. Δεν ξέρω αν φαίνεται καλά. Μιλάω τώρα. 1, 2, 3, 4, 5. Άρα το μεγάφωνο συλλαμβάνει τη φωνή μου. Αυτό που αντιλαμβανόμαστε μετά από αυτό το πείραμα είναι ότι το μεγάφωνο έχει διτή φύση. Δηλαδή, τι θέλω να πω με αυτό? Βλέπουμε ότι και λαμβάνει και εκπέμπει ηχητικά κύματα με τη μορφή μεταβαλλόμενης πίεσης στα μόρια του αέρα, συμπυκνώματα και αραιώματα δηλαδή, αλλά και λαμβάνει ηχητικά κύματα τα οποία μετατρέπει σε ηλεκτρομαγνητικό κύμα που βλέπουμε στον παλμογράφο. Βλέπουμε ότι το ημίτονο που έστειλα σε αυτό το μεγάφωνο μέσω της γεννήτριας, χρησιμοποίησα τη γεννήτρια αυτή εδώ, συγγνώμη λίγο,
αυτή τη γεννήτρια, γιατί μου βγαίνει έτσι, βλέπετε, αυτή εδώ, έστειλα ένα ημίτονο στο μεγάφωνο, εδώ, το οποίο το αναπαρέγαγε υπό μορφή ήχου και αυτό το ημίτονο πέρασε στο άλλο μεγάφωνο, σε τούτο εδώ. Και το είδαμε στον παλμογράφο. Παράλληλα, μιλούσα και η φωνή μου έφτανε στον κόνο του μεγαφώνου και διαμόρφωνε το ημίτονο. Αυτά τα κατσαρώματα που βλέπετε εδώ πέρα είναι διαμόρφωση πλάτους. Είναι η φωνή που φορτώνεται πάνω σε αυτό το ημιτονικό σήμα, που μπορούμε να το πούμε ότι είναι το φέρον σήμα και το άλλο είναι το διαμορφούν σήμα. Και δημιουργείται λοιπόν ένα διαμορφωμένο κατά πλάτο σήμα. Άρα τι παρατηρούμε με όλα αυτά που σας λέω? Ότι το μεγάφωνο είναι ένας transducer, ας το πούμε. Είναι ένας μετατροπέας διτής φύσης και λαμβάνει σήματα και εκπέμπει σήματα. Σε μία περίπτωση όταν εκπέμπει σήματα, δέχεται τα σήματα υπό μορφή μεταβαλλόμενου ηλεκτρικού πεδίου και στη δεύτερη περίπτωση δέχεται την ακουστική πίεση και τη μετατρέπει σε ηλεκτρικό πεδίο. Συνεπώς λοιπόν, προκύπτει ένα νέο στοιχείο. Αυτό το στοιχείο είναι η αλληλεπίδραση που έχει το μεγάφωνο με το περιβάλλον. Αυτό πρέπει να το λάβουμε σοβαρά υπόψη μας, αυτή την αλληλεπίδραση. Δεν μπορούμε να πάμε να μετρήσουμε, να βάλουμε ένα πολύμετρο εδώ πέρα, στο συν και στο πλήν του μεγαφώνου και να προσπαθούμε να μετρήσουμε τη νομική αντίσταση που έχει το ποινείο φωνής και δίπλα να έχουμε το ράδιο και να παίζει μουσική. Αν το ποινείο φωνής ήταν αυτό 6 ohms, θα βλέπαμε στο πολύμετρο 5,7, 6,1, 5,8, 5,9 και ούτω καθεξής, ανάλογα δηλαδή με την ένταση της μουσικής στην εκάστοτε χρονική στιγμή. Ή να θες να μετρήσεις, να βρεις τη συχνότητα συντονισμού του μεγαφώνου και ο γείτονας δίπλα να έχει βάλει το τρυπάνι να τρυπήσει στον τοίχο για να στερεώσει ένα κάδρο. Άρα λοιπόν προκύπτει η ανάγκη να χρησιμοποιηθεί ένας χώρος, ένα δωμάτιο, το οποίο να είναι απαλλαγμένο από θορύβους. Οι εταιρείες που κατασκευάζουν τα μεγάφωνα και κάνουν τις μετρήσεις χρησιμοποιούν τα λεγόμενα anechoic rooms, δηλαδή είναι ένας ανηχοϊκός θάλαμος όπου είναι οι διαστάσεις του έτσι κατάλληλες ώστε να μην δημιουργούνται στάσιμα κύματα από τη μία, στάσιμα ηχητικά κύματα, και από την άλλη να μην δημιουργούνται αντανακλάσεις. Είναι οι τοίχοι δηλαδή καλυμμένοι με ηχοαπορροφητικά υλικά, ούτως ώστε δεν δημιουργούνται αντανακλάσεις από τις παραγόμενες ηχητικές πιέσεις που προκαλεί το μεγάφωνο όταν παίρνει ένα ημιτονό. Και εδώ θέλω να σας πω ότι πρέπει να θεωρούμε δεδομένο ότι το μεγάφωνο μας θα οδηγηθεί από ημιτονό και όχι από τετραγωνικό παλμό. Επομένως, όπως καταλαβαίνουμε, προκύπτει η ανάγκη να χρησιμοποιήσουμε ένα χώρο, ένα δωμάτιο, φυσικά όχι ανηχοϊκό, γιατί πού να το βρούμε άλλωστε, αλλά ένα δωμάτιο το οποίο να είναι ήσυχο, να μην έχει θόρυβο και αν είναι δυνατόν να είναι καλυμμένο από κουρτίνες στα παράθυρα, βαριές κουρτίνες, να έχει έπιπλα μέσα, καλό είναι αυτό, διότι δημιουργούν μια ηχοαπορρόφηση. Να μην έχει δηλαδή τζάμια και καθρέφτες και τα λοιπά που δημιουργούν αντανακλάσεις. Και τώρα το μεγάφωνο μπορεί να μπει σε μια οριζόντια θέση, κάπως έτσι δηλαδή, να μπει το μεγάφωνο εδώ και να το στερεώσουμε πάνω σε ένα σκαμπό, ας πούμε, ένα σκαμπό, το οποίο από το έδαφος
θα είναι, ξέρω εγώ, 1 με 1,5 μέτρο περίπου, το ύψος του σκαμπό εδώ, και από κάτω από το σκαμπό θα βάλουμε και ένα πανάκι για να κάνει μια απόσβεση των δονήσεων. Φυσικά από τους τοίχους θα έχουμε μια επαρκή απόσταση. Καλό είναι να είναι στο κέντρο του δωματίου. Και φυσικά θα απέχει και από το ταβάνι αρκετά. Και εδώ θα συνδέσουμε τον εξοπλισμό μας, γεννήτρια, παλμογράφο κλπ. Για να κάνουμε τις μετρήσεις. Ένα δεύτερο στοιχείο που προκύπτει, που πρέπει μάλλον να εξετάσουμε, είναι και το θέμα της θερμοκρασίας του χώρου, διότι παίζει και αυτό ένα ρόλο. Ένα λεπτό. Η θερμοκρασία του χώρου καλό θα είναι να βρίσκεται στους 20 έως 24 βαθμούς Κελσίου. Γιατί σε αυτές τις θερμοκρασίες η μέση πυκνότητα του αέρα είναι περίπου 0,001204 γραμμάρια ανά κυβικό εκατοστό. Και η ταχύτητα του ήχου είναι 345 μέτρα. 345 μέτρα ανά δευτερόλεπτο στους 24 βαθμούς Κελσίου και 343 μέτρα ανά δευτερόλεπτο στους 20 βαθμούς Κελσίου. Πρέπει να τα έχουμε υπόψη μας αυτά για τους μετέπειτα υπολογισμούς. Αρχίζουμε να καταγράφουμε λοιπόν. Βάζουμε ένα πολύμετρο στους ακροδέκτες του μεγαφώνου, όπως βλέπετε εδώ είναι ελεύθερο στον αέρα. Εδώ και εδώ. Και μετράμε απλά την νομική αντίσταση. Έστω βρήκαμε RDC ίσον 6,8. Η επόμενη φάση είναι να μετρήσουμε τη συχνότητα συντονισμού. Ή θα ακολουθήσετε τη μέθοδο που έχω δείξει σε ένα άλλο βίντεο, συνδέοντας ένα παλμογράφο, το ένα probe θα συνδεθεί εδώ, το ένα αγκιστράκι εδώ και το άλλο εδώ. 2 probe. Η γείωση, τα κορκοδιλάκια της γείωσης στο probe θα πάνε εδώ πέρα. Εδώ είναι η γεννήτρια. Η γεννήτρια θα πρέπει να δίνει γύρω στο 0,5 έως 1 βολτ. Έως 1. Αν δείτε ότι η γεννήτριά σας δεν είναι ικανοποιητική, δημιουργείται πτώση τάσεως πάνω στο μεγάφωνο, μπορείτε να βάλετε έναν audio amplifier έναν ακουστικό ενισχυτή ούτως ώστε να μην δημιουργείται αυτή η πτώση τάσεως, αλλά πάλι θα φροντίσετε να μετρήσετε το σήμα να είναι γύρω στο 0,5 με 1 βολτ. Δεν θέλουμε μεγάλο σήμα διέγερσης στο μεγάφωνο, γιατί δεν θέλουμε να αλληλεπιδρά με το περιβάλλον. Οπότε πρέπει να είναι πολύ μικρό το σήμα διέγερσης, ίσα ίσα που να μπορεί να το δείχνει ο παλμογράφος, όχι παραπάνω. Οπότε λεπτομέρειες θα δείτε και στο άλλο βίντεο που έχω φτιάξει για το πώς θα σετάρετε τον παλμογράφο σε χύψη mode και τα λοιπά, για να δείτε τα σχήματα λυσαζού. Εν πάση περιπτώσει,
Ένας που δεν έχει παλμογράφο θα βάλει το πολύμετρό του σε αυτό το σημείο, εδώ, εδώ και εδώ. Και θα έχει, αν είναι true RMS, ακόμα καλύτερα. Θα το έχει στην κλίμακα AC volts. Θα αρχίσει με ένα σήμα γύρω στα 10 Hz από την γεννήτρια. Θα δώσει 10 Hz και θα αρχίσει να ανεβαίνει προς τα πάνω. Θα βλέπει την τάση στο πολύμετρο να ανεβαίνει. Όταν θα φτάσει σε μια κορύφωση τάση του πολύμετρου, ας υποθέσουμε ότι έχει φτάσει το πολύμετρο στα 0,7 V. 0,7 V RMS. Και είναι σε μια συγκεκριμένη συχνότητα, ας υποθέσουμε στους 25 Hz. Ανεβάζοντας συχνότητα κι άλλο, δηλαδή πηγαίνοντας στα 30, πηγαίνοντας στα 35, αν αυτή ήταν η συχνότητα συντονισμού, τα 25, τότε στα 26, 27, 28 Hz, τα 0,7 V θα αρχίσουν να μειώνονται. Θα γίνονται 0,69, 0,68 κτλ. Αν αρχίσει να γυρίζει προς τα πίσω, δηλαδή να πηγαίνει στα 24, προς τα πίσω, δηλαδή προς τα 25 Hz, θα πιάσει πάλι το 0,7. Αν πάει 24 Hz, θα αρχίσει να μειώνεται, θα πάει στο 0,69, πάει 23 Hz, στο 0,68 και ούτω καθεξής. Επομένως, εκεί που θα βρει τη μέγιστη τάση, που θα διαβάσει τη μέγιστη RMS τάση στο πολύμετρό του, εκεί θα είναι το σημείο συντονισμού του μεγαφώνου. Άρα τι θα πρέπει να κάνει? Να καταγράψει αυτή τη συχνότητα μετρώντας την με ένα συχνόμετρο. Να σβήσω αυτά εδώ. Αν δεν έχει συχνόμετρο, θα πρέπει να έχει ένδειξη η γεννήτριά του. Ό,τι θα λέει εκείνη τη στιγμή η γεννήτρια, αυτό θα καταγράψει σαν συχνότητα συντονισμού. Αν και η γεννήτρια δεν έχει ένδειξη, τότε οπωσδήποτε χρειάζεται τον παλμογράφο, γιατί με τον παλμογράφο μπορεί, ας πούμε, να μετρήσει την περίοδο του σήματος, δηλαδή από εδώ μέχρι εδώ, να μετρήσει το ημίτονο, να δει πόσα ανταμάκια έχει ο παλμογράφος και τι λέει η βάση χρόνου, το time base. Έτσι, το time base, ας πούμε, μπορεί να είναι, ξέρω εγώ, στα 10 microsecond, λέω μια τυχαία τιμή τώρα, άρα όλη η περίοδος είναι 10, 20, 30, 40 και 40 από εδώ 80 microsecond. Άρα το 1 προς ταφ μας δίνει τη συχνότητα, μας δίνει το F. F ίσον 1 προς ταφ. Έτσι θα βρει τη συχνότητα. Έστω λοιπόν ότι βρήκαμε τη συχνότητα μας, η οποία είναι F ίσον, συχνότητα συντονισμού FR, ίσον 27,8 Hz. Αυτή είναι η συχνότητα συντονισμού. Συνεχίζουμε με τη Z-Max. Αυτή η αντίσταση που έχουμε εδώ πέρα, 47 ομονομαστική τιμή, είναι η αναγραφόμενη τιμή της αντίστασης. Μετράμε με το πολύμετρό μας την πραγματική τιμή και έστω ότι τη βρίσκουμε 45 ohm. Με αυτή την αντίσταση θα κάνουμε τους υπολογισμούς και όχι με το είναι ονομαστική που γράφει πάνω η αντίσταση. Επομένως, επειδή εδώ έχουμε λόγους τάσεων, έχουμε μια τάση την VV in, την ονομάζω αυτή, είναι η τάση της γεννήτριας. Αυτή που βγάζει εδώ πέρα στα άκρα της η γεννήτρια. Και έχουμε και μια τάση V out πάνω στο μεγάφωνο.
Δεν φαίνεται και καλά, το γράφω εδώ. V out, πάνω στο μεγάφωνο. Στους ακροδέχτες, εδώ και εδώ. Επομένως, και φυσικά μια τάση πάνω στην αντίσταση. Επειδή έχουμε λόγους τάσεων και λόγους αντιστάσεων, για να μην καθόμαστε να κάνουμε πράξεις τώρα που είναι της πρώτης γυμνασίου, θα γράψω κατευθείαν τον τύπο που δίνει την τάση πάνω στο μεγάφωνο. Λοιπόν, και είναι, έχουμε, συγγνώμη, που δίνει την αντίσταση πάνω στο μεγάφωνο, την Z-max. Z-max ισούται με V out επί R. Το R αυτό είναι το 45 είπαμε. Προς V in πλην V out. Δηλαδή V out βάζουμε την τάση που μετράμε πάνω στο μεγάφωνο. Πάντα είπαμε στη συχνότητα συντονισμού, στα 27,8 Hz. Αντίσταση βάζουμε αυτήν την 45 και από κάτω βάζουμε τη διαφορά V in πλην V out στον παρονομαστή. Και έστω ότι έχουμε Z max ίσον 151,5 ohm. 51,5 ohm. Το επόμενο βήμα είναι να υπολογίσουμε τη σύνθετη αντίσταση που θα έχουμε στις δύο εκατόρθων συχνότητες F low και F high. ZF low, high. Αυτή η αντίσταση σύνθετη δίνεται από ένα τύπο, το γράφω και αυτό είναι από κάτω, ZF low, high, ίσον τετραγωνική ρίζα RDC επί Z-max. Z-max. Έχω κάνει καλά αυτό. Επομένως, εδώ έχουμε δηλαδή τα 6,8 το RDC και Z-max τα 151. Η τετραγωνική ρίζα αυτών μας δίνει μία αντίσταση η οποία είναι 32,1 ohm. Επομένως, έχουμε τώρα την αντίσταση που θα έχει το μεγάφωνο μας σε αυτές τις δύο συχνότητες. Σας θυμίζω ότι είναι στον συντονισμό αριστερά και δεξιά. Δηλαδή, αν έχουμε το συντονισμό εδώ, αυτές θα είναι, η μία είναι εδώ και η άλλη είναι εδώ. Δηλαδή, εδώ και εδώ. Εδώ είναι, ας υποθέσουμε, τα 27,8 Hz και εδώ πέρα είναι η F high, εδώ είναι η F low, οι οποίες αντιστοιχούν σε αυτή τη σύνθετη αντίσταση που βρήκαμε τώρα εδώ, 32,1 ohm, που βλέπετε εδώ πέρα. Το 32,1 ohm θα είναι εδώ πέρα, 32,1, εδώ. Και εδώ πάνω βρίσκονται τα 151,5 ohm. Εδώ. Επομένως, λοιπόν, αφού έχουμε την τιμή της αντίστασης, περνάμε σε έναν άλλο το μαθηματικό τύπο, ο οποίος μας δίνει την τάση που θα έχει το μεγάφωνο πάνω, τη V out, για αυτές εδώ τις συχνότητες. Λοιπόν, η V out θα είναι
V out F low, high ίσον V in, η τάση πάνω στη γεννήτρια, επί Z F low, high. Και παρονομαστή έχουμε R συν Z F low, high. Εν ολίγης, το V in εδώ πέρα, αυτό εδώ, παίρνει την τάση της γεννήτριας, όπως είπαμε. Το Z F low high είναι αυτό που βρήκαμε εδώ, 32,1 ohm. Το R από κάτω είναι το 45 ohm της αντίστασης, αυτό εδώ. Και εδώ βάζουμε συν Z F low F high πάλι, το 32,1 ohm. Έτσι λοιπόν, αφού προκύψει αυτή η τάση V out F low F high, η νέα αυτή τάση, το επόμενο step είναι να κάνουμε, εδώ στο σκαρίφημα που έχω κάνει, να ξεφύγουμε, αυτή είναι η γεννήτρια, το generator. Έτσι, AF generator. Φεύγουμε από τη συχνότητα συντονισμού που είναι 27,8 Hz, κατεβαίνουμε προς τα αριστερά. Όσο κατεβαίνουμε προς τα αριστερά, θα εμφανιστεί πάνω στο μεγάφωνο μας η V out, που θα έχει αυτή την τιμή που υπολογίσαμε μόλις τώρα, με αυτόν τον τύπο. Καταγράφουμε λοιπόν αυτή την τιμή της συχνότητας και βλέπουμε ότι είναι 21,8 Hz. Αυτή είναι η F low. Μετά, αρχίζουμε να ανεβαίνουμε πάλι σε συχνότητα στη γενέτρια, περνάμε τα 27,8 Hz και πάμε προς τα πάνω. Φτάνουμε σε ένα σημείο όπου εμφανίζεται πάλι αυτή η τάση πάνω στο μεγάφωνο. Αυτή εδώ, η V out F low F high. Και βρίσκουμε ότι η νέα συχνότητα, η F high, είναι 34,5 Hz. Καταγράφω και αυτές τις δύο συχνότητες. F low ίσον 21,8 Hz και F high 34,5 Hz. Θα τα ξαναγράψουμε πιο καθαρά εδώ. Καθαρίζω αυτά. Σε 1,8 Hz. Αυτή είναι η F low και η F high 34,5 Hz. Εδώ τώρα μπορούμε να κάνουμε μια επαλήθευση με ένα τύπο, ο οποίος είναι αυτός ο τύπος που θα σας γράψω τώρα και μας δίνει τη συχνότητα συντονισμού FR, αυτή είναι εδώ πάνω, σε 7,8 Hz, συναρτήσει τον F high και F low. Είναι ένας τύπος που μας βοηθάει να δούμε αν έχουμε πέσει μέσα στους υπολογισμούς. Θα πρέπει σύμφωνα με αυτόν τον τύπο να προκύψει πάλι η ίδια συχνότητα αυτή, 27,8 Hz. Λοιπόν, έχουμε FR ίσον ρίζα F low επί F high ίσον με ρίζα 21,8 επί 34,5, αυτό είναι επί εδώ, 34,5
Αυτό μας δίνει, να κάνουμε τις πράξεις με ένα κομπιουτεράκι, βρίσκουμε 27,42 Hz. Άρα η FR που βγάζουμε είναι 27,42, αυτή μετρήσαμε είναι 27,8, άρα έχουμε πέσει μέσα. Αυτό το 0,32 η απόκληση είναι φυσιολογικό να υπάρχει, γιατί σκεφτείτε ότι σε όλες αυτές τις πράξεις υπάρχουν πάρα πολλά δεκαδικά. Και όσο προχωράνε οι πράξεις από τις στρογγυλοποιήσεις, είναι επόμενο να υπάρξει ένα τόσο μικρό σφάλμα απόκλησης. Αλλά όμως είναι μια ένδειξη ότι είμαστε εντάξει. Δηλαδή μέχρι τώρα έχουμε πάει καλά. Έχοντας λοιπόν τώρα αυτά τα στοιχεία, μας μένει και η τελευταία, η έκτη περίπτωση που είχαμε απαριθμίσει. Αυτό είναι το πρώτο, δεύτερο, τρίτο, τέταρτο, πέμπτο, αυτά τα δύο, α και β. Και έκτο ήταν το QTS, ο ολικός συντελεστής ποιότητας μεγαφώνου μας, ο οποίος δίνεται τώρα από τον εξής τύπο. Το γράφω από εδώ. QTS ίσον ρίζα RDC προς ZMAX επί κλάσμα FS FR συχνότητα συντονισμού προς F-high μείον F-low. Αν κάνουμε λοιπόν αυτές τις πράξεις, αντικαταστήσουμε τις τιμές, RDC προς ZMAX 6,8 προς 27,8 και κάνουμε τη ρίζα και μετά κάνουμε γινόμενο με το FR προς F-high πλην F-low, δηλαδή αντικαταστήσουμε, βάλουμε στο FR το 27,8 και από κάτω 34,5 μείον 21,8, θα προκύψει ένα QTC ένα QTS. Προκύπτει ένα QTS ο οποίο είναι 0,462. Το κάνω 0,46. Λοιπόν, αυτός είναι ο συντελεστής ποιότητας του μεγαφώνου και από ό,τι βλέπουμε, σύμφωνα με αυτή την τιμή που έχει, θα πρέπει να φτιάξουμε ένα μεγάφωνο κλειστού τύπου. Ένα κουτί κλειστού τύπου και όχι buzzer flex. Αλλά αυτά θα τα πούμε στο επόμενο. Για τώρα ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε το βίντεο. Η συνέχεια στο επόμενο.